This is Alexville, let me speak, please. How old are you? How old are you? 14. 14. Do you have any friends wherever you go? Do you have any friends wherever you go? Δεν κατάλαβα τι είπες. I don't understand you very much. You like your friends? Σ' αρέσουν οι φίλοι σου? Ναι. Η Ολίνα, η Μορ, η Ελευθυμιάντου, Ετυμιάντου, για το Τυμιάντου. Yeah, anyone else? Όλγα, Ρίνα, Σία, Νάσια. Okay. Περίμενε, δεν τελείωσα! Τι καλιαπέ. Ποιος άλλος είναι? Anyways. Έλα. So you have many Άννα! so you have many friends, right? That's cool. Do you ride the bicycle? Κάνεις ποδήλατο? Εγώ το πηγαίνω κολύμπηση. Oh. So you go while you're going to the local swimming pool, right? Okay. So if you want to tell anything to our people here, you can say it. Έχω να πω κάτι. Αλίνα! Το όλοι όσοι μ' ακούτε εκεί, Κορεάτες, Κινέζοι, Ινδονέζοι, Πακιστανοί, έχω να σας πω κάτι. Come closer to the camera. Αμέσα πιο κοντά θα σπάσει. Έλλη! Παιδιά! Να ξέρετε, υπάρχει κόλαση εκεί έξω! Πρέπει να κρυφτείτε στα σπίτια σας, γιατί μπορεί να έρθει η Αλεξάνδρα και να σας σπάσει τα τζάμια! Προσέξτε! Υπάρχει κόλαση!